Γιατρέ, γιατί πονάει το γόνατό μου? Ο πόνος στα γόνατα μπορεί να έχει πολλές αιτίες, οι οποίες συχνά προέρχονται από διάφορους παράγοντες ή και από το συνδυασμό αυτών. Είναι πολύ συχνός τόσο σε αθλητές και άτομα που γυμνάζονται τακτικά, όσο και σε υπέρβαρα άτομα ή σε εκείνους που κάνουν έντονη σωματική εργασία, έχουν καθιστική ζωή ή εργάζονται σε γραφείο. Ο πόνος στα γόνατα μπορεί να προκληθεί από τραυματισμούς αλλά και από υποκείμενες παθήσεις όπως η αρθρίτιδα. Επίσης, η φυσική φθορά του χόνδρου με την ηλικία μπορεί να οδηγήσει σε πόνο. Μερικές από τις βασικότερες αιτίες που μπορεί να προκαλέσουν πόνο στα γόνατα περιλαμβάνουν ρήξη μηνίσκου, ρήξη προς του χιαστού συνδέσμου, διάστρεμα, τράβηγμα ή θλάση, αρθρίτιδα γόνατος, τενοντίτιδα, χονδροπάθεια, οστεοαρθρίτιδα, ουρική αρθρίτιδα, γόνατο του δρομέα, φλεγμονώδεις παθήσεις και θυλακίτιδα. Εσείς έχετε βιώσει ποτέ πόνο στα γόνατα? Μοιραστείτε την εμπειρία σας μαζί μας στα σχόλια.